Γεια σας. Σήμερα θα δούμε ένα από τα πιο ενδιαφέροντα μέτρα του νέου προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης, το μέτρο 9, που αναφέρεται στην ενίσχυση για τη δημιουργία νέων ομάδων παραγωγών. Το βασικότερο στοιχείο που κάνει αυτό το μέτρο πολύ ενδιαφέρον είναι ότι στην ελληνική ύπαιθρο είναι διεγνωσμένη η ανάγκη να δημιουργηθούν ομάδες παραγωγών. Διότι τα ωφέλη που φέρνει μια ομάδα παραγωγών είναι τεράστια για τους αγρότες. Στην παρουσίαση αυτή θα δούμε επιγραμματικά και μόνο τα ωφέλη τα οποία μπορούν να αποκομίσουν οι αγρότες από τη σύσταση μιας ομάδας παραγωγών και μετά θα περάσουμε στις δράσεις του μέτρου, θα αναλύσουμε ποιες είναι επιλέξιμες ομάδες, με τι ποσά επιχορηγούνται και με ποιες προϋποθέσεις και τέλος θα δούμε μερικά πρακτικά παραδείγματα, ιδέες ας το πούμε έτσι, για δημιουργία ομάδων παραγωγών που μπορούν να χρησιμοποιηθούν από κάποιους. Βέβαια αυτά τα παραδείγματα δεν είναι όλες οι ομάδες που μπορούν να δημιουργηθούν, χρησιμοποιούνται απλά και μόνο ως ενδεικτικές περιπτώσεις και μέτρο για να σας δώσουν ιδέες πώς μπορείτε να συστήσετε τη δικιά σας ομάδα και πώς μπορείτε να βρείτε την ευκαιρία μέσα από το πρόγραμμα συνεργασία μεταξύ των αγροτών και ιδίως εκείνων που δεν ανήκουν μέχρι τώρα σε κάποια τυπική ομάδα ή συνεταιρισμό, αλλά θα ήθελαν να ωφεληθούν από τα σημαντικά πλεονεκτήματα της συνεργασίας. Μερικά από τα πλεονεκτήματα αυτά είναι η μείωση του κόστους παραγωγής που μπορεί να προέλθει είτε από μειωμένες τιμές αγοράς εισρωών, όπως ας πούμε λιπασμάτων, φυτοφαρμάκων, σπόρων και άλλα, είτε από μειωμένα έξοδα παραγωγής λόγω της κοινής χρήσης των μηχανημάτων και των εγκαταστάσεων, είτε ακόμα από χαμηλό κόστος υπηρεσιών, διότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερη ικανότητα διαπραγμάτευσης με τους συμβούλους. Για παράδειγμα, μια υπηρεσία που πολλοί χρησιμοποιούν είναι η υπηρεσία της στήριξης για τη βιολογική καλλιέργεια. Προφανώς, όταν έχουμε μια μεγάλη εκμετάλλευση με αρκετούς παραγωγούς και έχουμε κοινή βιολογική παραγωγή, ο σύμβουλος θα απαιτήσει λιγότερα χρήματα από τον καθέναν ξεχωριστά από ότι στην κατάσταση χωρίς ομάδα παραγωγών. Ένα άλλο μεγάλο όφελος είναι τα αυξημένα έσοδα από την πώληση των προϊόντων. Διότι μην ξεχνάτε ότι η αυξημένη διαπραγματευτική ικανότητα που έχει μια ομάδα λόγω του όγκου παραγωγής της μετράει πολύ και φέρνει τελικά καλύτερες συμφωνίες με τους εμπόρους και τις μεταποιητές των προϊόντων. Επίσης, αυτή η συλλογική συμφωνία μπορεί να αποφέρει μεγαλύτερα έσοδα διότι αφενός παράγουμε μεγαλύτερο όγκο, αλλά αφετέρου έχουμε και μεγαλύτερη ποικιλία προϊόντων, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε καινούργιες και καλύτερες αγορές. Τέλος, μην ξεχνάτε ότι μέσα σε μια ομάδα παραγωγών μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερη ευελιξία στο προγραμματισμό της παραγωγής, αλλά μπορούμε να εμπλουτίσουμε και την γάμα των παραγωμένων προϊόντων ώστε να καλύπτουν τις ανάγκες της αγοράς. Για παράδειγμα, σε αρκετά μέρη που έχουν τουριστικό ενδιαφέρον, οι εστιατόρες ή οι ξενοδόχοι προτιμούν να αγοράζουν το σύνολο των προϊόντων, των κυπευτικών ας πούμε, από ένα κατάστημα. Έτσι λοιπόν ο κάθε παραγωγός μόνος του δεν είναι εύκολο να πουλήσει στα εστιατόρια ή στα ξενοδοχεία της περιοχής του. Αλλά μια ομάδα παραγωγών που διαθέτουν ας πούμε όλη την γάμα των κυπευτικών θα μπορούσαν πολύ εύκολα να καλύψουν τέτοιες ανάγκες και άρα να ανακαλύψουν καινούργιες αγορές οι οποίες θα έχουν και μεγάλη προστιθέμενη αξία. Ένα άλλο πλεονέκτημα που πρέπει να σκεφτείτε είναι ότι διευρύνοντας την παραγωγή μας και βάζοντας και άλλους παραγωγούς στη συνεργασία, διευρύνουμε τις επιλογές και τις ευκαιρίες μας, καθώς η κάθε ιδέα του κάθε ενός δυνητικά μπορεί να εφαρμοστεί από όλη την ομάδα αφού περάσει την συλλογική κρίση αλλά και μία μελέτη εφαρμογής. Σε κάθε περίπτωση
αυτή η διεύρυνση των επιλογών είναι εφικτή, διότι περισσότερα μυαλά παράγουν σίγουρα περισσότερες ιδέες από ότι ένα μυαλό μόνο του. Πριν προχωρήσουμε στις λεπτομέρειες του προγράμματος, θα πρέπει να τονίσουμε ότι το μέτρο περιλαμβάνει όλους τους τομείς, δηλαδή και τη γεωργία και την κτηνοτροφία και τη δασοπονία. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να περάσουμε στις λεπτομέρειες του προγράμματος. Και περνάμε ευθύς αμέσως να μιλήσουμε για χρήμα, δηλαδή για την επιχορήγηση την οποία παίρνουν οι ομάδες παραγωγών που θα συστηθούν για αυτό το μέτρο. Η μαγική διαφοροποίηση αυτού του μέτρου είναι ότι αντίθετα με τα σχέδια βελτίωσης ή τα σχέδια μεταποίησης με τα οποία όσοι οι περισσότεροι αγρότες έχετε κάποια επαφή και σχέση, εδώ δεν έχουμε επιλέξιμες και μη επιλέξιμες δαπάνες. Εδώ πληρώνεται μία επιχορήγηση ανά έτος στην ομάδα παραγωγών, ώστε να μπορέσει να πετύχει τους στόχους του επιχειρηματικού σχεδίου, το οποίο έχει καταρτήσει από πριν και έχει καταθέσει με την αίτηση ένταξη στο μέτρο. Δηλαδή η ομάδα παραγωγών θα παίρνει κάθε χρόνο για 5 χρόνια ένα συγκεκριμένο, και περνάμε αμέσως να δούμε το οποίο όσο είναι αυτό το ύψος της ενίσχυσης, όπως επιθυμεί, αλλά πάντα παίρνει κάθε ομάδα για να πετύχει τους στόχους του επιχειρηματικού σχεδίου. Λοιπόν, αυτή δίνεται για τα 5 πρώτα χρόνια λειτουργία της ομάδας και κάθε χρόνο το ποσό βαίνει μειούμενο. Δηλαδή τον πρώτο χρόνο η ομάδα παραγωγών θα πάρει επιχορήγηση ίση με το 10% της συνολικής τιμολογημένης της παραγωγής. Με άλλα λόγια, αν μια ομάδα έχει κόψει τιμολόγια πώλησης προϊόντων 100.000 ευρώ σε ένα έτος, τότε θα πάρει επιχορήγηση 10.000 ευρώ. Το δεύτερο έτος, εάν πάλι έχουμε 100.000 ευρώ, θα πέσουμε στα 8.000 ευρώ, το τρίτο έτος στα 6.000 ευρώ και ούτω καθεξής. Η επιχορήγηση σταματάει να δίνεται μετά το 5ο έτος, γιατί θεωρείται ότι η ομάδα έχει ήδη πετύχει τους στόχους της, έχει εγκαθιδρυθεί σαν ομάδα και μπορεί από εκεί και πέρα να λειτουργήσει επιχειρηματικά χωρίς τη στήριξη αυτή. Το ποσό αυτό που παίρνει κάθε ομάδα ανά έτος δεν μπορεί να υπερβεί σε καμία χρονιά τα 100.000 ευρώ. Όμως το ποσό αυτό δεν είναι κατά ανάγκη υπολογισμένο με βάση το πρώτο ή το δεύτερο έτος. Έτσι δηλαδή, εάν από έτος σε έτος έχουμε διακύμανση της τιμολογημένης πώλησης προϊόντων της ομάδας παραγωγών, τότε και το αντίστοιχα ποσοστά της ενίσχυσης θα εφαρμόζονται πάνω σε αυτή την τιμολογημένη. Αν λοιπόν μια ομάδα αυξήσει τις πωλήσεις της στο τρίτο και στο τέταρτο έτος εφαρμογής, τότε θα πάρει αντίστοιχα μεγαλύτερο ποσό, πάντα βέβαια υπολογισμένο με το ποσοστό το οποίο αντιστοιχεί στο συγκεκριμένο έτος. Δεν πρέπει να λησμονήσουμε να πούμε ότι η προϋπόθεση για την καταβολή της τελευταίας είναι όμως οι προϋποθέσεις για να κρυθούν είναι ο έλεγχος ότι έχουν υλοποιηθεί οι στόχοι του επιχειρηματικού σχεδίου το οποίο έχει καταθέσει η ομάδα. Το πρώτο και βασικότερο είναι οι ομάδες στον πέμπτο χρόνο η ομάδα δεν έχει καταφέρει να επιτύχει όλους τους στόχους που είχε θέσει από την αρχή επίσημα το μέτρο στο χαρτί που είχε καταθέσει, θα βγει τότε ένα μέρος πλαίσιο αναγνώρισης που θα καταβαλόταν στην ομάδα δεν θα καταβληθεί. Δεν έχει γίνει, και αυτό πρέπει να το προσέξουν ιδιαίτερως και οι αγρότες αλλά και οι μελετητές. Από εκεί και πέρα ορίζεται ότι ο ελάχιστος σχέδιο θα φτιάξουν για κάθε ομάδα θα πρέπει να είναι 10 άτομα προσεκτικά δομημένο. 5 άτομα για τη ζωική παραγωγή και 5 άτομα για τη δασοπονία. Για τις μεικτές ομάδες ακόμα δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο, αλλά αναμένεται και σίγουρα θα υπάρχει στο πλαίσιο που θα βγει από το Υπουργείο. Πέρα από αυτό όμως, η δεύτερη υποχρέωση ή προϋπόθεση επιλεξιμότητας, όπως θέλετε πείτε τη, είναι να υποβληθεί ένα επιχειρηματικό σχέδιο της ομάδας παραγωγών που θα γράφει μέσα, εκτός των άλλων, οπωσδήποτε την αρχική κατάσταση για κάθε μέλος, δηλαδή τι είδους γεωργός ή τι είδους επιχειρηματίας είναι ο καθένας αυτός που μετέχει σε αυτή την ομάδα παραγωγών, πόσα στρέμματα έχει ίσως, τι μηχανήματα έχει και τα λοιπά.
τους στόχους της ομάδας ή της οργάνωσης παραγωγών, δηλαδή τι θα προσπαθήσουν να πετύχουν οι γεωργοί μέσα από αυτή την ομάδα, τους τρόπους με τους οποίους θα προσπαθήσουν να το πετύχουν αυτό και βέβαια ένα ενδεικτικό προγραμματισμό. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις ομάδων που δεν για τα μέτρα που θα πάρουν ή για τις δράσεις που θα κάνουν μέσα στην ομάδα ώστε να πετύχουν αυτούς τους στόχους. Πρώτον, αυτό το επιχειρηματικό σχέδιο είναι αναπόσπαστο κομμάτι δηλαδή, της αίτησης, ομάδες οι οποίες θα συσταθούν για να διαχειριστεί ομάδας για την επιχορήγηση και είναι ίσως το α και το ω από το καταστατικό της όλης της σύστασης της κατάστασης του κάθε μέλους. Θα δουν οι ελεγκτικές αρχές ότι στην ουσία συστήνεται μια ομάδα που θα διαχειριστεί μια μεμονωμένη εκμετάλλευση ή το πολύ πολύ μια οικογενειακή εκμετάλλευση και για αυτό το λόγο θα απορριφθεί αυτή η ομάδα. Άλλη περίπτωση είναι η περίπτωση που οι ομάδες συστήνονται αποκλειστικά και μόνο για να διαχειριστούν τις εισρωές και τα έξοδά τους και δεν έχουν σκοπό να πουλήσουν από κοινού μέσω της ομάδας προϊόντα. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν η ομάδα θα κριθεί μη επιλέξιμη. Ούτως ή άλλως βέβαια μία ομάδα η οποία δεν πουλάει δεν έχει λόγο να υποβάλει σε αυτό το μέτρο, διότι η επιχορήγηση όπως είπαμε δίνεται με βάση τις τιμολογημένες πωλήσεις της ομάδας. Άρα λοιπόν οι γεωργοί οι οποίοι θέλουν να κάνουν μία ομάδα μόνο και μόνο για να μοιράζονται τα έξοδα χωρίς να πουλάνε από κοινού δεν έχουν κανένα λόγο να τώρα να δούμε τι περιέχει το περίφημο επιχειρηματικό σχέδιο της ομάδας για το οποίο πολλά δεν είναι επιλέξιμες ομάδες ή οργανώσεις παραγωγών. Το βασικό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι αυτό το ήδη υπάρχουσαν ομάδων ή επιχειρησιακών παραγωγών, ακούστε και έτσι, είναι στην ουσία ο χάρτης της ομάδας. Είναι δηλαδή αυτό το πλάνο στο οποίο καταγράφεται από πού ξεκινάμε την ομάδα και πού προσπαθούμε να φτάσουμε την ομάδα και πώς θα καταφέρουμε να φτάσουμε εκεί. Αυτό το επιχειρηματικό πλάνο μπορεί να περιλαμβάνει αρκετά πράγματα τα οποία βλέπετε σε αυτή και στην επόμενη διαφάνεια. Μεταξύ άλλων περιλαμβάνει στόχους όπως ας πούμε η αύξηση του όγκου ή της αξίας παραγωγής της ομάδας, δηλαδή οι 10 παραγωγοί που συνενώνονται, ενώ παρήγαγαν μέχρι τώρα ας πούμε 100 τόνους ενός προϊόντος, με τη συνένωση θα καταφέρουν να παράξουν 120 ή 130 τόνους ή να παράγουν 100 τόνους από το ένα προϊόν και άλλους 40 από ένα διαφορετικό προϊόν. Δεν είναι όμως να βλέπουμε μερικούς από τους περισσότερους στόχους, μπορείτε να τους δείτε στα σημεία που διαφάνει και δεν σημαίνει ότι αυτά πρέπει να καλυφθούν όλα. Όπως η δημιουργία, το επιχειρηματικό σχέδιο πρέπει να περιλαμβάνει τους στόχους χωρίς απαραίτητα να κουμπάει σε όλα αυτά τα σημεία τα οποία βλέπετε. Ένας γεωργός από μια ομάδα μπορεί να κατέχει μια μεγάλη αποθήκη την οποία δεν χρησιμοποιεί από μόνος του. Αυτή η αποθήκη μπορεί να μπει στην υπηρεσία της ομάδας και να χρησιμοποιηθεί από όλη την ομάδα ή όπως είναι ή και με επέκτασή της ή ακόμα και με διαφοροποίησή της ώστε να ταιριάζει στην αποθήκευση δύο διαφορετικών προϊόντων που θα παράγονται από την ομάδα και τα οποία μέχρι τώρα ο ίδιος ο παραγωγός που κατήχε την αποθήκη δεν τα είχε. Εκτός λοιπόν από αυτά τα πράγματα που βλέπετε ήδη στη διαφάνεια και δεν χρειάζεται να επαναλάβουμε, το βασικό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι το επιχειρηματικό σχέδιο αυτό αντανακλά το λόγο για τον οποίο διαμορφώνεται η ομάδα και τους στόχους τους οποίους θέτουν οι παραγωγοί οι οποίοι εμπλέκονται σε αυτή την ομάδα και οι οποίοι αποφάσισαν να δημιουργήσουν μια ομάδα. Συνεπώς το τι θα γραφτεί μέσα σε ένα επιχειρηματικό σχέδιο θα πρέπει να προέλθει από ώριμη σκέψη όλων των μελών μαζί και θα πρέπει να περνάμε τώρα στις προτεραιότητες που θέτει το μέτρο για την ένταξη των ομάδων παραγωγών ενός ειδικού. Ενός συμβούλου, η πληροφόρηση είναι λίγο πιο τεχνική πληροφόρηση που αφορά κυρίως τους μελετητές, ακριβώς ποιοι είναι οι στόχοι και πώς πρέπει να περιγραφούν μια ομάδα σε αυτό το επιχειρηματικό. Αλλά για την πληρέστερη ενημέρωσή σας θεωρούμε ότι είναι καλό να αναφερθεί στο μέλλον. Στην περίπτωση που υποβληθούν πάρα πολλές αιτήσεις από πολλούς παραγωγούς για τη συγκρότηση ομάδων,
και ο συνολικός προϋπολογισμός του μέτρου δεν είναι αρκετός για την κάλυψη όλων αυτών των ομάδων. Οι ομάδες που θα ενταχθούν ορίζονται με κάποιες προτεραιότητες. Οι προτεραιότητες αυτές είναι οι ακόλουθες. Πρώτον, οι ομάδες που δραστηριοποιούνται στον κτηνοτροφικό τομέα, ακριβώς διότι η Ελλάδα προσπαθεί να ενισχύσει την κτηνοτροφία της λόγω του ελλειμματικού εμπορικού ισοζυγίου στο κρέας και στα γαλακτοκομικά προϊόντα. Μετά, οι ομάδες που εφαρμόζουν κάποια συστήματα ποιότητας, όπως ας πούμε σύστημα ολοκληρωμένης διαχείρισης ή σύστημα Global Gap. Μετά, ομάδες που τα μέλη τους ή κάποια από τα μέλη τους, δεν είναι απαραίτητο να είναι όλα, συμμετέχουν στο μέτρο των νέων γεωργών και στο μέτρο των μικρών εκμεταλλεύσεων του προγράμματος αγροτικής. Και περνάμε τώρα στο τελευταίο θέμα πριν κλείσουμε αυτή την παρουσίαση. Επίσης, ομάδες που κάποια από τα μέλη τους έχουν αναλάβει παραδείγματα ομάδων, τα οποία μπορούν να αξιοποιήσουν αυτές τις δράσεις, όπως ας πούμε η μείωση της μητρορύθμισης. Όπως είπαμε, όλες οι νέες ομάδες μπορούν να ενταχθούν. Ομάδες οι οποίες δραστηριοποιούνται σε ορεινές και νησιωτικές. Αλλά καλό θα είναι να θυμόμαστε όλοι ότι η επιχορήγηση η οποία θα λάβουν είναι ποσοστό της αξίας της τιμολογημένης παραγωγής. Άρα λοιπόν θα πρέπει πρώτα απ' όλα να σκέφτεστε πόση ποσότητα παραγωγής θα διακινήσετε μέσω του αφημί της ομάδας. Εφόσον αξίζει τον κόπο αυτό, τότε καλό είναι να προχωρήσετε. Σας δίνουμε όμως μερικές ιδέες εν είδη παραδειγμάτων για να δείτε πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η ομαδοποίηση και πώς μπορεί να αξιοποιηθεί αυτή η επιχορήγηση μέσα από το ΠΑΑ. Το πρώτο παράδειγμα είναι αυτό που συμβαίνει σε όλη την Ύπαιθρο, σε όλα τα χωριά, σε όλες τα μικρά κέντρα της Υπαίθρου αν θέλετε, όπου αρκετοί παραγωγοί δουλεύουν ανεξάρτητα και ενώ συνεργάζονται με το διπλανό τους ή μιλάνε κάθε μέρα με το διπλανό τους, ποτέ δεν έχουν προσπαθήσει να μπουν σε μία ομάδα μαζί για να προσπαθήσουν να έχουν κοινή επιχειρηματική δράση. Βάζουμε λοιπόν για παράδειγμα τις κοντινές εκμεταλλεύσεις με κοινά προϊόντα ή με συνέργειες. Μπορείτε να σκεφτείτε λοιπόν 15 γεωργούς που παράγουν εκυπευτικά, αλλά παράγουν συγκεκριμένα είδη ο καθένας. Για παράδειγμα, ο ένας μπορεί να παράγει μόνο χειμωνιάτικα, κυπευτικά, ενώ ο άλλος να παράγει μόνο καλοκαιρινά. Εάν συνενωθούν αρκετός αριθμός από αυτούς, τότε θα μπορούσαν να έχουν ένα κοινό πλάνο παραγωγής, με το οποίο θα βάλουν όλες τις εκτάσεις τους κάτω από ένα πλάνο, έτσι ώστε να παράγουν αφενός περισσότερα προϊόντα και αφετέρου σε τέτοιους όγκους παραγωγής που θα μπορούν να καλύψουν τη ζήτηση της αγοράς ανάλογα με το που πουλάνε. Δηλαδή θα μπορούσαν να καλύψουν ας πούμε ένα εστιατόριο ή 2 εστιατόρια ή ένα ξενοδοχείο, πράγμα δύσκολο να το κάνει ο κάθε παραγωγός από μόνος του, διότι ο κάθε παραγωγός δεν μπορεί να έχει όλα τα προϊόντα που χρειάζεται η εστίαση και διότι δεν μπορεί να τα έχει όλα αυτά σε αρκετές ποσότητες. Έτσι λοιπόν με την ομαδοποίηση μπορεί η ομάδα σαν ένα αφημί να πουλάει προς έναν μεταποιητή ή έναν τελικό αγοραστή και να πουλάει μια ευρεία γκάμα προϊόντων σε σωστές ποσότητες και σε καλύτερες τιμές για τους παραγωγούς. Συνεπώς, περνώντας σε αυτή τη διαδικασία της ομαδοποίησης, μπορούμε να χτυπήσουμε πολύ καλύτερες αγορές και με μεγαλύτερα κέρδη για τον κάθε παραγωγό ξεχωριστά. Οι παραγωγοί που είναι μέσα στην ομάδα δεν θα διαχειρίζονται από κοινού μόνο τις εκτάσεις, οι οποίες βέβαια παραμένουν στην κυριότητα του κάθε αγρότη ξεχωριστά, έτσι δεν αλλάζουν χέρια οι εκτάσεις, αλλά θα μπορούν να διαχειριστούν και τα μηχανήματα του καθενός. Έτσι, για παράδειγμα, αν κάποιος παραγωγός έχει ένα μεγάλο τρακτέρ, ένα ακόμα παράδειγμα με μεγάλη υποδύναμη, αυτές που είναι και ένας άλλος έχει ένα μικρότερο τρακτέρ, για παράδειγμα, αυτές δουλειές, θα μπορούν οι δουλειές σε όλες τις εκτάσεις να γίνονται εναλλακτικά. Ας πούμε το όργωμα με το βαρύ τρακτέρ και οι οποίοι δεν παίρνουν εργασίες με το ελαφρύ τρακτέρ. Για όλους ο κάθε παραγωγός δεν χρειάζεται να έχει χρόνο. 2 μηχανήματα. Αυτό σημαίνει ότι ο καθένας από αυτούς πρέπει να προγραμματίσει που θα γίνονται παραγωγή του. Θα έχουν ένα μειωμένο κόστος, γιατί θα γίνονται μαζικά. Δυνατή ομάδα από επίσης οι υπηρεσίες που θα μοιράζονται οι παραγωγοί, τότε
σημαίνει ότι αυτή η ομάδα θα έχει μια σταθερή αναέτος παραγωγή. Εάν μια τέτοια ομάδα θα έχει λάβει ένα σύμβουλο για την οργάνωση της παραγωγής, αυτός ο σύμβουλος θα παίρνει μια αμοιβή η οποία θα τον ικανοποιεί αυτή η ομάδα, αλλά από την άλλη μεριά για τον κάθε παραγωγό να εκμεταλλεύεται και από εκεί πέρα μερίδιο της πληρωμής του συμβούλου θα είναι πάρα πολύ μικρό, διότι θα επιμοιράζεται σε 15 παραγωγούς. Μοιράζονται οι εργασίες και οι υπηρεσίες σε 2-3 καλλιέργειες, αλλά μένει σταθερό το πολλούμενο προϊόν. Δηλαδή, ας πούμε, αν θεωρήσουμε ότι το ρύζι προσφέρει το καλύτερο εισόδημα, η ομάδα θα έχει πάντα ρύζι να πουλάει προς το μεταποιητή, άρα πάντα θα έχει ένα σταθερό καλό εισόδημα. Ένα τελευταίο παράδειγμα που θα θέλαμε να θέσουμε μέσα από αυτή την συνοπτική παρουσίαση είναι ομάδες που θα έχουν συνέργεια μεταξύ φυτικής και ζωικής παραγωγής. Το απλούστερο των παραδειγμάτων είναι 5 γεωργοί φυτικής παραγωγής με 5 κτηνοτρόφους που έρχονται και συνεργάζονται θεωρώντας ότι μπορούν να φτιάξουν μια συμπαγή ομάδα που τελικά θα έχει ένα προϊόν με λίγο περισσότερη προστιθέμενη αξία. Οι 5 γεωργοί της φυτικής παραγωγής μπορούν να καλλιεργούν ζωοτροφές τις οποίες θα τις παρέχουν στους κτηνοτρόφους, όχι απλά με συμβόλαιο ή με συμβολιακή γεωργία, αλλά κανονικά μέσα από την ομάδα σαν να είναι η ίδια επιχείρηση καθετοποιημένη. Θα παράγουν λοιπόν τις ζωοτροφές, θα τις δίνουν στους κτηνοτρόφους, οι κτηνοτρόφοι θα παράγουν το γάλα όπως μπορούν, με ό,τι ζωοτροφές ζητήσουν από τους αντίστοιχους γεωργούς της φυτικής παραγωγής. Το γάλα αυτό θα πουλιέται προς τους μεταποιητές και η ομάδα θα μοιράζεται τα κέρδη από το γάλα, το οποίο αν έχει καλή τιμή προφανώς μπορεί να φέρει πολύ καλύτερο αποτέλεσμα από ότι αν πληρώνανε ξεχωριστά τις ζωοτροφές οι κτηνοτρόφοι σε έναν μεσάζοντα ο οποίος θα τις έπαιρνε από τους ίδιους τους παραγωγούς που τώρα ομαδοποιούνται. Συνεπώς με αυτό το παράδειγμα εξαλείφουμε ένα μεσάζοντα σίγουρα και δευτερευόντως μπορούμε να εκμεταλλευτούμε και πολύ εύκολα τα όποια παραπροϊόντα. Ας πούμε η κοπριά από το στάβλο, από την κτηνοτροφική εκμετάλλευση μπορεί εύκολα να μοιράζεται προς τα χωριά